εργαζόμενων και των Ελλήνων πολιτών συνεχίζονται και μετά τα μνημόνια. Καφέ. Γρήγορα καφέ. Τίποτα δεν έχει. Τώρα θα φτιάξω μακαρόνια. 2,20 το γάλο, έχει ξεφύγει η κατάσταση. Μου είπε πως ανοίγει ένα καινούριο εμπορικό και ψάχνουν λέει άτομα. Η δουλειά είναι Δευτέρα με Σάββατο. Ναι, μπορώ. Μια φορά δούλεψες και εσύ στη ζωή σου πριν από 200 χρόνια και... Ο ρόλος σας είναι πάρα πολύ σημαντικός. Γι' αυτό θέλω όλες να δώσετε τον καλύτερό σας σε αυτό. Στοπ. Τι δεν καταλαβαίνετε. Έλα ρε Παναγιώτα, μια ζωή τελευταία. Σοφέρι. Σε ποια τράπεζα έχετε λογαριασμό? Εγώ όχι, ο άντρας μου έχει. Κάνω λογαριασμό στη τράπεζα Ωμέγκα. Την απόδειξη και ένας καφέ. Πάντα ενωμένες. Είναι εύκολο να καθίσετε ένα 3ωρο επιπλέον, γιατί αρρώστησε Παρασκευοπούλου. Κανένα πρόβλημα. Οι υπερορίες σου, οι δουλειές σου, οι καφέδες σου και ο μαλάκας να περιμένει. Κατάλαβες, ο μαλάκας. Άρε τώρα, το τιμόνι το έχει η μαμά μου. Παναγιώτα, είσαι υπόδειγμα υπαλλήλου. Έφερες και εσύ 2 φράγκα στο σπίτι και νομίζω ότι έγινες κάποια. Κάποιος πρέπει να σε έχει παιδιά. Δεν μπορεί να ξημερώνει να διάζεις όλη μέρα εκεί μέσα. Είναι η δουλειά μου.